Χουσέιν Ζεϊμπέκ. Η διατήρηση του 18ου Δημοτικού Σχολείου Ξάνθης, μία πρώτη νίκη. Την ικανοποίησή του για το γεγονός ότι δεν προχώρησε η κατάργηση του 18ου Δημοτικού Σχολείου Ξάνθης δια της συγχώνευσής του με το 9ο, όπως ήταν η πρόταση της Διεύθυνσης της Πρωτοβάθμιας Εκπαίδευσης Ξάνθης, εξέφρασε ο βουλευτής Ξάνθης, Χουσέιν Ζεϊμπέκ. Ο βουλευτής σημείωσε πως ήταν η ενεργοποίηση όλων και κυρίως των εκπαιδευτικών, των συνδικαλιστικών τους φορέων και του γονεϊκού κινήματος, η ομόφωνη απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου, που συνετέλεσαν στο να αποτραπεί η αρνητική εξέλιξη, ενώ υπενθύμησε και την αναφορά που κατέθεσε ο ίδιος στη Βουλή των Ελλήνων τον περασμένο Δεκέμβριο, στην οποία και περιλαμβανόταν η κοινή επιστολή του Διδασκαλικού Συλλόγου Ξάνθης, του ΣΥΚΠΕ Ξάνθης και των Συλλόγων Γονέων Κηδεμόνων του 18ου και του 9ου Δημοτικού Σχολείου Ξάνθης, με την οποία ζητούσε να μην προχωρήσει η συγχώνευση των δύο σχολείων. Τέλος, ο βουλευτής σημειώνει πως ο αγώνας τώρα θα συνεχιστεί ώστε να μην προχωρήσουν οι συγχωνεύσεις τμήματων που δυστυχώς υλοποιεί το Υπουργείο Παιδείας και στο Λόγο Σχολείο και γενικά, στο πλαίσιο των νεοφιλελεύθερων πολιτικών λιτότητας που εφαρμόζει η κυβέρνηση και ως στόχο έχουν την υποβάθμιση και απαξίωση της δημόσιας εκπαίδευσης, αλλά και για να δοθεί οριστική λύση και να βρεθεί στέγη για το 18ο Δημοτικό Σχολείο Ξάνθης.